Δύο φαντάσματα σε μία παραλία. Κανείς δεν τους παρατηρεί. Κρατάνε μία μπάλα. Απόκτημα της παλιάς τους ζωής. Τη λατρεύουν αυτή την μπάλα. Και ορισμένες φορές μαλώνουν για αυτή την μπάλα. Μαλώνουν άγρια. Είναι φαντάσματα. Ο Γιάννης Ζέρβας είναι το φάντασμα το οποίο οδήγησε στο χαμό του τον Περικλή Κουραχάνη. Ο Περικλής Κουραχάνης περπάταγε αμέριμνος μία μέρα όταν ξαφνικά και μια μέρα τον κοπάνισε με το κεφάλι, ναι! Και ο Περικλής Κουραχάνης έπεσε κάτω. Μετά ο Γιάννης Ζέρβας, μην αντέχοντας την απώλεια του φίλου του, αυτοχτυπήθηκε στο κεφάλι με την μπάλα. Αυτοχτυπήθηκε, λέμε. Και πέθανε. Μετά όμως αναστήθηκε σαν φάντασμα και από τότε νεκροδείχνει. Απ' την άλλη μεριά ο Περικλής Κουραχάνης κάθεται εκεί που είναι πετώντας πέτρες στην απέραντη θάλασσα. Ο Γιάννης Ζέρβας μαζεύει την μπάλα. Ορισμένες φορές ο Περικλής ζουνε